Attica Green Expo 2025, το μεγαλύτερο e-commit της χρονιάς. Ο Δήμος Ηρακλείου ενεργά συμμετοχή εδώ με δικό του περίπτερο. Σήμερα είχαμε και την τοποθέτηση του Δημάρχου Ηρακλείου Αττικής, Νίκου Μπάμπαλου. Τριήμερη διοργάνωση, ηλεκτροκίνηση σήμερα στο πάνελ, στο οποίο συμμετείχε ο Δήμαρχος Ηρακλείου Αττικής, ο κ. Νίκος Μπάμπαλος, μαζί με συναδέλφους δημάρχους, νέους και παλιούς, και βεβαίως και μια εβδομάδα δράσεων περιβαλλοντικών με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα περιβάλλοντος που πραγματοποιούνται στο Δήμο μας, στο Δήμο Ηρακλείου Αττικής, όλες αυτές τις μέρες μέχρι και τις 5 Ιουνίου. Η τέταρτη Attica Green Expo αποτελεί και φέτος τη μεγαλύτερη συνάντηση για το περιβάλλον στην Ελλάδα. Προσέλκυσε χιλιάδες μαθητές, οικογένειες και πολίτες που ενδιαφέρονται να μάθουν για το περιβάλλον, την προστασία του, την πράσινη ανάπτυξη και την κυκλική οικονομία. Φιλοξένησε ως εκθέτες φορείς από τον πρώτο και το δεύτερο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης Αττικής, αλλά και της περιφέρειας, δημόσιους οργανισμούς, συστήματα και εταιρείες ανακύκλωσης, καθώς και εταιρείες με νέες φιλικές προς το περιβάλλον τεχνολογίες. Στο πλαίσιο της έκθεσης πραγματοποιήθηκαν σημαντικά οικοπάνελς με τη συμμετοχή υπουργών και υφυπουργών, γενικών γραμματέων υπουργείων, δημάρχων και προσωπικότητων από την επιστημονική κοινότητα.